Πάμε να ξεκινήσουμε με το Market Pass. Ναι. Γιάννη μου, ξεκινάμε με αυτό, διότι ψηφίστηκε στην Βουλή χτες. Είδαμε νέα από Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και Ελληνική Λύση. Καταψήφισε το Μέρα 25 παρόν το ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα, αφορά 8,4 εκατομμύρια πολίτες. Μιλάμε για περίπου 650 εκατομμύρια ευρώ. Βεβαίως. Τα οποία δεν θα βγουν από τον προϋπολογισμό του κράτους, δηλαδή από το εστέρημα του καθενός που φορολογείται, θα βγουν από την φορολόγηση των δηληστηρίων. Ναι. Τα χρήματα τα οποία θα πάρει κάποιος είναι από 17,6 έως 100 ευρώ. Και λέμε 17,6 γιατί είναι μεν 22, λένε οι περισσότεροι, αλλά αν κάποιος επιλέξει και το δούμε πιο κάτω με τους τρόπους, τα χρήματα να μπουν στον τραπεζικό του λογαριασμό θα είναι μειωμένα κατά 20%. Άρα λοιπόν γι' αυτό ξεκινάμε από 17,6. Η περίοδος στην οποία θα κάνει χρήση ο δικαιούχος θα είναι από 1η Φεβρουαρίου και για 6 μήνες. Τώρα ξέρουμε από πότε θα μπουν τα πρώτα χρήματα. Βεβαίως. Από ό,τι έχουν διαφημίσει από την κυβέρνηση, τα πρώτα χρήματα θα μπουν για αυτούς οι οποίοι θα χρησιμοποιήσουν το κινητό τους τηλέφωνο, την NFC τεχνολογία, ώστε κάθε μήνα να πιστώνεται το ποσό. Θα μπουν τέλος Φεβρουαρίου. Mm. Και τέλος Φεβρουαρίου θα μπουν και τα πρώτα χρήματα για αυτούς οι οποίοι θα επιλέξουν τραπεζικό λογαριασμό με μείωση κατά 20% των χρημάτων που θα πάρουν. Και σε αυτούς θα γίνει δύο πληρωμές. Μία αρχές Φεβρουαρίου και μετά από τρεις μήνες η εκαθάριση. Τα χρήματα θα μπαίνουν κάθε μήνα στο κινητό μας τηλέφωνο, στην εφαρμογή. Και αν δεν τα ξοδέψει κάποιος, οξύμορο σχήμα φυσικά, να μην ξοδέψει 220 ευρώ μέσα σε όλη τη διαδικασία. Όλο το εξάμηνο αυτό δηλαδή. Ναι, και το θέμα, ξέρετε ποιο είναι, δεν είναι μόνο τα τρόφιμα. Γι' αυτό λέγεται και Market Pass. Όταν πάει κάποιος στο σούπερ μάρκετ, μπορεί να πάρει οποιοδήποτε είδος μέσα από το σούπερ μάρκετ. Έχουν προκύψει και οι αντιδράσεις κάπως και η γκρίνια. Έτσι, γιατί μπορείς να πας να πάρεις από το σούπερ μάρκετ, ξέρω εγώ, ένα μπλουζάκι. Να πω έτσι, να πάρεις μια μικροηλεκτρική συσκευή. Ό,τι λέω, έχει ανάγκη ο καθένας. Μπορεί κάποιος να έχει ανάγκη παπούτσια για το παιδί. Έχει εξαντλήσει όλο το περιθώριο του χρημάτων που είναι να εξοδέψει. Δηλαδή, κάποια στιγμή πιστεύω ότι μιλάμε πάρα πολύ και γίνεται πολύ μελάνη. Για ποσά τα οποία ο καθένας θα εξοδεύει στην καθημερινότητά του πολύ πιο εύκολα. Γιατί δεν είναι κανένα τεράστιο ποσό. Σωστό, ξεκινάει σωστό. Από 220 ευρώ, συν 100 ευρώ για κάθε μέλος της οικογένειας. Αλλήμον δηλαδή μια οικογένεια να μην εξοδέψει 320 ευρώ. Τι συζητάμε 100. Τώρα, δεν φτάνουν κιόλας. Έχει σημασία να δούμε ποιες κατηγορίες είναι αυτές στις οποίες μπορεί κάποιος, δηλαδή σε ποια καταστήματα μπορεί κάποιος να εξοδεύσει αυτά τα χρήματα. Και αυτό είναι σημαντικό, να τη βλέπουμε εδώ την κατηγορία. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι τα σούπερ μάρκετ στην πρώτη βέβαια γραμμή, τα κρεοπολία, τα αχθιοπολία, τα οπωροπολία, τα αρτοπία, τη ζαχαροπλαστεία και οι λαϊκές αγορές. Είναι αυτές οι 7 κατηγορίες, 6-7 κατηγορίες καταστημάτων, να το πούμε έτσι, όπου μπορεί κάποιος να ξοδεύσει τα χρήματα του αυτά. Βεβαίως δεν τίθεται θέμα αν θα τα ξοδεύσει. Νομίζω ότι. Παιδιά, αυτό δεν συνδέεται με την επιταγή ακρίβειας, δεν υπάρχει κόφτη σε αυτό. Το 250. Το λέω, ναι, το 250. Είναι άλλη αίτηση αυτή. Αυτό λέω. Δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο, αν έχεις πάρει επιταγή ακρίβειας ή οτιδήποτε άλλο. Καμία σχέση. Καταρχάς μπαίνουμε σε ένα έτος. Γιατί εκεί έχουμε και γκρίνια, έτσι να τα πούμε αυτά για την επιταγή ακρίβειας, το είπαμε και χθες. Ναι. Το ποσό που θα πάρει κάποιος εφόσον είναι δικαιούχος και για να είναι δικαιούχος υπάρχουν εισοδηματικά και περιουσιακά κριτήρια. Θα πρέπει, παραδείγματος χάρη, ένα μεμονωμένο νοικοκυριό να έχει έως 16.000 φορολογητέο εισόδημα. Άρα, μιλάμε για το εισόδημα του 2021 που δηλώσαμε τη φορολογική δήλωση φέτος, γιατί είναι και τα μόνα στοιχεία επίσημα τα οποία έχει η ΑΔΕ. Και αν είναι οικογένεια, ζευγάρι δηλαδή, 24.000 ευρώ ετήσιο εισόδημα, συν 5.000 ευρώ για κάθε τέκνο. Τα περιουσιακά κριτήρια, και αυτό είναι μία ακόμη αδικία, όταν βάζουν περιουσιακά κριτήρια σε τέτοιες ομάδες που έχουν ανάγκη. Ποιος το έχει σκεφτεί αυτό, ειλικρινά, δηλαδή κάποια στιγμή. Σπύρο, κάποτε πρέπει να τελειώσει αυτό, έχεις δίκιο. Να μας πει ποιος το σκέφτηκε.